λέμε ότι παρέχουμε ένα πρόγραμμα το οποίο μπορεί να είναι ευτελές και δείχνουμε λέμε μάλλον ότι ο κόσμος αυτό θέλει να βλέπει. Νομίζω ότι το νησί είναι η απόδειξη του τι θέλει να βλέπει ο κόσμος στην τηλεόραση και ότι όταν κάτι είναι αληθινό και παράγεται από ανθρώπους που αγαπάνε πολύ αυτό που κάνουν και είναι κάτι το οποίο μιλάει στις καρδιές του κόσμου, το αγκαλιάζουν άνθρωποι από πάρα πολύ νεαρές ηλικίες μέχρι μεγαλύτερες. Απλώς πρέπει κάποιοι να πάρουν το ρίσκο να το κάνουν. Έτσι, γιατί είναι ένα ρίσκο. Παρακαλώ. Εκεί ήταν πολύ γενναίο. Συγγνώμη, Νίκο. Ήταν πολύ γενναία απόφαση εκ μέρους του καναλιού και όλων των ηθινόντων να προβούν στη διαδικασία και στην παραγωγή αυτής της δουλειάς. Δεν το συζητώ. Κατ' κύριο Φαρέ, πριν. Να σου πω συμπληρωματικά ότι και εγώ να ξεκινήσω μιλώντας ως τηλεθεατής και να πω ότι εγώ πιστεύω, παρόλο που ενίοτε δουλεύω στην τηλεόραση, ότι καταλαβαίνω τη σκοπιμότητα της τηλεόρασης και της ψυχαγωγικής σειράς. Και πιστεύω ότι όταν μια σειρά, ασχέτως πώς είναι καλλιτεχνικά φτιαγμένη, αν έχει θεαματικότητα, εκπληρώνει το σκοπό για την οποία φτιάχτηκε και καλώς έχει. Εγώ προσωπικά όμως σπανίως παρακολουθώ ελληνικές σειρές, γιατί έχω το εξής πρόβλημα. Οι ήρωες αυτοί που βλέπω μου φαίνονται ασήμαντοι ως προσωπικότητες για να παρακολουθήσω την ιστορία τους. Εδώ είχαμε μια σειρά που ήταν γεμάτη από εξαιρετικά ενδιαφέρουσες προσωπικότητες που ήθελαν όλοι να δούνε τη διαδρομή τους και την πορεία τους. Είτε ήταν παλιωτόμαρα, είτε ήταν αθώα πλάσματα, είτε ήταν διεφθαρμένοι ή όχι. Είπαμε για το ρίσκο και ρωτήσαμε τον Πέτρο τον Μπούτο ακριβώς για το ρίσκο. Γιατί είναι ένα ρίσκο και εμπορικό, έτσι. Δεν είναι μόνο καλλιτεχνικό που το πήρατε εσείς το ρίσκο, είναι και το εμπορικό. Και θέλω να ακούσουμε την απάντησή του. Όταν μου ήρθαν τα κοστολόγια, το αισθάνθηκα αυτό. Δηλαδή, τι γίνεται τώρα, δηλαδή είναι η πιο ακριβή παραγωγή που έχουμε κάνει ποτέ. Θεωρούσαμε ότι σε μια τέτοια περίοδο που διαφαινόταν ότι οι δουλειές θα ήταν λίγες και χαμηλότερων προδιαγραφών, ότι θα έπρεπε να έχουμε κάτι τέτοιο να δώσουμε στο κοινό. Το νησί, στην ώρα που μεταδιδόταν, έβγαλε τα λεφτά του και βεβαίως μας δίνει τη δυνατότητα και για πολλές άλλες χρήσεις. Ήδη διανέμεται με κάποιο περιοδικό το DVD. Ήδη συζητάμε για πωλήσεις στο εξωτερικό. Έχουν προχωρήσει μια-δυο χώρες. Περιμένουμε και άλλες. Άρα, κάπως θα βγάλαμε τα λεφτά παρά τα κοστολόγια που τρόμαξε ο άνθρωπος. Έτσι δεν είναι? Και για να το χαροποιήσουμε ακόμα περισσότερο, διαφημίσεις. Δυστυχώς τελειώνει. Αλλά πριν τελειώσουμε, είναι δύο πράγματα τα οποία θέλω να τα διαλευκάνουμε. Το πρώτο είναι τι στο καλό βρήκε η κυρία Χίσλοπ και της άρεσε αυτή η χώρα. Τόσο πολλά πράγματα. Τόσα πολλά. Ναι. Τους ανθρώπους είναι το πιο καλύτερα. Αυτούς ή και άλλους? Ναι, άλλους. Όχι αυτούς ειδικά εδώ. Δεν γνωρίζω όλους τους ανθρώπους στην Ελλάδα, αλλά όλοι εδώ είναι φίλους μου και υπάρχει τόσο πολλά όμορφα πράγματα στην Ελλάδα. Όχι, δεν μου αρέσει καθόλου. Κρασί. Είναι μια χώρα με πολλά πρόβλημα τώρα. Και στην Αγγλία όλοι διαβάζουν κάθε μέρα. Υπάρχει πρόβλημα στην Ελλάδα και λέω δεν υπάρχει μόνο πρόβλημα. Τα πράγματα όμορφα είναι πάντα εκεί. Η θάλασσα, ο ουρανός, ήλιος είναι πάντα εδώ. Και τους ανθρώπους. Λοιπόν, θα σας στείλουμε στην Τρόικα. You know who's Troika? The three bad guys coming in Greece, cutting wages. Yes. Well, one of them, isn't it? The bad guys. Yeah, the bad guy's in prison, isn't he? We'll send you the bad guys. You've managed to get him in the fillaki. We'll try our best. Our best. Λοιπόν, νομίζω δεν έχω πολλά να προσθέσω. Αν θέλετε κάποιος να προσθέσει κάτι. Εγώ θέλω να προσθέσω κάτι που είναι έτσι. Εγώ θέλω να πω ότι προσωπικά και η Μαρία και εγώ είχαμε την τύχη να δουλέψουμε και σε μια άλλη σειρά που έγινε πριν από 2 χρόνια. Η οποία κατά κάποιο τρόπο έβαλε ένα σκαλοπάτι για μένα. Έκανε μια αρχή. Και αυτό ήταν το 10 του Καραγάτση το βιβλίο, το οποίο το έκανε η Πηγή Δημητρακοπούλου σε ένα ατυχές κανάλι βέβαια, αλλά δεν πειράζει. Δεν είχαμε την ανταπόκριση που θα έπρεπε να έχουμε. Αν ήταν εδώ δηλαδή, θα μιλούσαμε σήμερα και γι' αυτό. Αλλά θέλω να πω ότι είχαμε και αυτή την τύχη εμείς να ακολουθήσουμε μια τέτοια πορεία και μετά να έρθει το νησί με ένα τελείως διαφορετικό βέβαια κόνσεπτ για το Θοδωρή και ένα τελείως διαφορετικό θέμα.
Και ότι είμαι πολύ τυχερός που είχα αυτές τις δύο ευκαιρίες τα τελευταία 4 χρόνια. Κύριε Παπαδουλάκη, μπορούμε να επιστρέψουμε να κάνουμε από βιβλία, από μυθοπλασία, να κάνουμε σειρές, ή πρέπει πάντα να είναι το πρωτότυπο σενάριο? Γιατί υπήρχε μια μεγάλη παράδοση, το είπα και πριν, στην ελληνική τηλεόραση, να μεταφέρει τη λογοτεχνία στη μικρή οθόνη. Και πολύ σημαντικά έργα λογοτεχνικά τα μάθαμε ή τα μάθαν ο κόσμος, το ευρύ κοινό, από τη μικρή οθόνη. Αυτό έχει και μια παιδευτική. Είναι και ένα καλό σενάριο, είναι και ένα καλό βιβλίο και ένα καλό σενάριο, μια καλή ιστορία και κάνει και καλή κοινωνία λόγος. Θα μπορούσαμε να επιστρέψουμε σε κάτι, σε μια διαπαράδοση? Στα πλαίσια της τηλεόρασης νομίζω πως εξυπηρετεί πάρα πολύ να γίνεται διασκευή ενός βιβλίου, γιατί υπάρχει δομή, υπάρχει ιστορία και από εκεί και πέρα γράφεις ένα σενάριο που υπάρχει ένας στόχος. Και επειδή είπα και προηγουμένως ότι στα πλαίσια της τηλεόρασης γράφονται πράγματα αρκετά γρήγορα και δεν δίνεται αρκετός χρόνος στους σεναριογράφους να κάνουν την έρευνα και όλη αυτή την προεργασία, θεωρώ ότι στην τηλεόραση βολεύει αυτό και στον κινηματογράφο βέβαια. Αλλά για μένα το πιο σημαντικό είναι ότι άμα ανοίξουμε τα μάτια μας και ανοίξουμε και τα αυτιά μας και κάτσουμε και ακούσουμε κουβέντες όπως εγώ κάνω συνήθως στα Χανιά, πηγαίνοντας για ένα καφέ, σε ένα καφενείο, ακούσω ζητήματα άλλων ανθρώπων που δεν συνηθίζεις να βλέπεις στην τηλεόραση, έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον αυτό το πράγμα. Και έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον γιατί θεωρώ ότι γνωρίζεις και την υπόλοιπη Ελλάδα. Τώρα, αυτή τη στιγμή στην τηλεόραση, η δικιά μου άποψη είναι ότι οι περισσότερες σειρές που γίνονται έχουν να κάνουν περισσότερο με την Αθήνα και την καθημερινότητα εδώ πέρα στη Μεγαλούπολη. Δηλαδή, γι' αυτό μένω και στην Κρήτη, κύριε Πρετεντέρη. Αγαπάω πάρα πολύ τον τόπο μου και θεωρώ πως υπάρχουν πάρα πολλές ιστορίες να υποθούν. Και αυτό δεν ισχύει. Εγώ είμαι τυχερός που είμαι την Κρήτη. Είμαι σίγουρος πως υπάρχουν και άλλοι σκηνοθέτες και παράγοντες εδώ πέρα που μπορούν να δουλέψουν και αυτοί στον τόπο τους. Και να υποθούν ιστορίες που έχουν κάτι να διδάξουν τον κόσμο. Μάλιστα. Και για το έθνος τους και για την παράδοσή τους. Και να προσθέσω και κάτι πριν κλείσεις. Θα ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ και νομίζω πως αυτή την ερώτηση μου την κάνουν συνέχεια και θα ήθελα να την απαντήσω και στη δικιά σας εκπομπή και ας μην μου την απευθύνατε. Πού οφείλεται η επιτυχία αυτής της σειράς? Εγώ θα πω στους συνεργάτες. Οι συνεργάτες, το συνεργείο, εννοείται, αυτό θέλω να πω, δηλαδή στο συνεργείο αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι ήρθαν και έμειναν στην πλάκα για παραπάνω από ένα χρόνο, οι οποίοι άφησαν τις οικογένειές τους και ήρθαν και μείναν εκεί και πιστά ακολούθησαν αυτό το όραμά μας, εμένα, της Μιρέλας και της Χίσλοπ, που τους οφείλουμε ένα τεράστιο ευχαριστώ. Ένα τεράστιο ευχαριστώ. Για μένα, δηλαδή, θα ήθελα να υπήρχε μια εκπομπή που να είναι όλοι αυτοί οι άνθρωποι, γιατί δεν φαίνονται αυτοί οι άνθρωποι και όμως αυτοί αγωνίστηκαν. Ο καθένας έβαλε προσωπικό μεράκι, πάθος και αγάπη σε αυτή τη δουλειά. Γι' αυτό και το αποτέλεσμα. Μάλιστα. Συγχωρείς και η εργασία πάνω από τις δυνάμεις. Και από τις δυνάμεις και πάνω από την πληρωμή τους κιόλας, να πούμε. Πάνω από την πληρωμή τους Έσφαξε και έναν κάμεραμαν. Τον κάμεραμαν. Με τι? Με ένα μαχαίρι. Δώσανε και το αίμα τους. Ναι, το Δημητράκη είναι το... Θα με θυμάται για πάντα. Παίζει ο καμεραμάν? Ναι. Εντάξει, έκανε 6 ράματα, αλλά παίζει. Α, με 6 ράματα, δεν είναι άσχημα. Αν ξεφύγεις από την Κατερίνα με 6 ράματα είναι ευτυχία. Το μήνυμο είναι. Τι μελής με 6 ράματα, τι είναι, δεν είναι. Είχαμε και ένα παρολίγο πνιγμό της Τώρα μας τα λέτε αυτά, Της Μάρλη, που έφυγε από τη βάρκα με δεν ξέρω πόσα μποφόρ και από το Καΐκι και έπεσε στη θάλασσα και την τραβούσαμε. Και είχαμε και παρολίγο να χτυπήσει πολύ άσχημα ο Θοδωρής, γιατί έφυγε μια στέγη από την αεροποντή και ήρθε στο κεφάλι του. Πώς στον νόμο μου έπεσε. Εγώ τράκαρα με τη μηχανή. Αλλά αυτά τα λες και τα κάνεις Τίποτα άλλο. Λοιπόν, δεν θα μπορούσα να κλείσω αυτή την εκπομπή αν δεν αναφερθώ σε κάτι που μας έκλεψε, μας εντυπωσίασε, μας δημιούργησε αισθήματα ανταγωνισμού, αν θα μπορούσαμε, που δεν μπορούμε να το κάνουμε αυτό, αλλά ταυτόχρονα και μια μεγάλη ελπίδα για το μέλλον, τον κοπηλάτη Μάινα. Πόσο κουπί τράβηξες όλη τη διάρκεια του σύριαλ? Εμένα μου άρεσε το κουπί. Καλά αυτός. Πόσο τράβηξες λίγο? Πολύ, πάρα πολύ. Μου λέει ο Παπαδουλάκης να σε δέσουμε με τη... Να σε δέσουμε, ρε παιδί μου, με το σκάφος να σε πάμε. Λέω, όχι, δεν είναι το ίδιο. Άλλο ο Γιώργος του τραβάει κουπί. Κοιτάξτε, εγώ για να ομολογήσω, εμένα μου άρεσε πάρα πολύ αυτό το πράγμα που έκανα για ένα επιπλέον λόγο. Γιατί ο Γιώργης ήταν ο άνθρωπος που συνδέει τα πράγματα, αλλά και ο άνθρωπος που είναι για μένα ο παρατηρητής. Αυτός που συνδέει δύο κόσμους. Τον κόσμο της Πιναλόγκας και των υγειών. Των αποκλεισμένων δηλαδή, και των υγειών. Μ' άρεσε πολύ. Και επίσης μ' άρεσε αυτή η εσωτερική σιωπή που έχει αυτός ο ρόλος. Αλλά επίσης να συμπληρώσω τα παιδιά, εάν
αυτή η σειρά δεν γινόταν στην Κρήτη και γινόταν αλλού, δεν υπήρχε καμία περίπτωση να πραγματοθεί. Νομίζω ότι οι συμπαίκτες και οι συμπρωταγωνιστές αυτής της σειράς είναι όλοι οι κριτικοί που μας βοήθησαν πραγματικά με αυτοθυσία. Πήραμε τα πράγματά τους από τα σπίτια τους, τους γδίσαμε τα σπίτια, τους πήραμε τα χράμια, τα κυλίμια, τα άλογα. Μεταφορικά όλα αυτά. Όχι κανονικό, καθόλου μεταφορικά, στην κυριολεξία. Τα επιστρέψαμε τουλάχιστον. Τα χρησιμοποιήσαμε όλο αυτό το καιρό. Ήρθαν οι ίδιοι, ξενύχτησαν μαζί μας. Άλλοι άνθρωποι δώσαν τα ξενοδοχεία τους, μας φιλοξένησαν 6 μήνες δωρεάν, 50 ανθρώπους. Μας ταΐσανε. Έγιναν πράγματα τέλος πάντων. Συνέβαλαν οι άνθρωποι με παραπάνω από τις δυνάμεις τους. Και αυτό δεν ήταν απλώς συγκινητικό. Αυτό για μένα έδωσε ένα τόνο που μπορεί να πάει η Ελλάδα. Ίσως αυτό είναι ένα δείγμα για αν μπορούμε να προχωρήσουμε λίγο παραπάνω και επειδή περνάμε αυτές τις δύσκολες μέρες. Εγώ είμαι αισιόδοξος και νομίζω ότι μπορούμε. Και αυτή η σειρά νομίζω ότι το έδειξε. Μάλιστα. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, μετά από τόσο κουπί που έκανε ο Μάινας και τον λόγο που μόλις ακούσατε, πρέπει όλοι να πούμε ότι είναι επόμενος πρωθυπουργός. Γιατί αν δείτε ότι ο σημερινός πρωθυπουργός κάνει ικανό, ο επόμενος πρωθυπουργός και με τέτοιο κουπί είναι πολύ ικανότερος και όλοι θα ψηφίσουμε Μάινα με βάρκα μεγάλη και με καΐκι. Ο Νούσιας τον τι, τον αδειάσατε έτσι. Ο Νούσιας όχι, θα είναι αντιπρόεδρος της κυβερνήσεως. Θα ευχαριστήσω την κυρία Χίσλοπ που ήρθε από μακριά για να είναι απόψε μαζί μας, την κυρία Μιρέλα Παπαϊκονόμου, τον κύριο Θοδωρή Παπαδουλάκη. Θα σας ευχαριστώ για την παρουσία εδώ, για τη σειρά. Σας έχουμε ήδη ευχαριστήσει με τον καλύτερο τρόπο, να ελπίζω, ως τηλεθεατές. Αλλά σας ευχαριστώ για την παρουσία σας εδώ σήμερα. Την κυρία Κατερίνα Λέχου, τον κύριο Στέλιο Μάινα, την κυρία Γιούλικα Σκαφιδά, την κυρία Ευγενία Δημητροπούλου, την κυρία Μαρία Πρωτόπαπα, τον κύριο Γιάννη Στάνκογλου, τον κύριο Αλέξανδρο Λογοθέτη και τον κύριο Νίκο Ορφανό, τον κύριο Μίνο Μάτσα, που έγραψε τη μουσική, επίσης τον κύριο Τάσο Νούσια και τη Αλέξανδρα Σακελαργού, ήταν μαζί μας από την Θεσσαλονίκη. Και θα ήθελα να μην κάνω εγώ το κλείσιμο της εκπομπής, να το δώσω σε έναν άνθρωπο που είχε την ευθύνη της παραγωγής της. Τον άνθρωπο δηλαδή που συντόνισε όλο αυτό το πράγμα, τον κύριο Νίνο Ελματζιόγλου. Από μένα, καλή σας νύχτα. Μία επιτυχία δεν αποτιμάται με τη λήξη της, αλλά αφού περάσει χρόνος και την ξανασκεφτούμε. Τι είναι ή τι ήταν το νησί? Μία αληθινή ιστορία. Είχε ιστορική βάση, συγκεκριμένο σκηνικό και αναμνήσεις, αφού άνθρωποι ζουν ακόμα και έχουν μνήμες. Για να γίνει αυτό το πράγμα αποδεκτό, ο κόπος είναι διπλός, διότι δεν πλάθεις κάτι νέο, αλλά μεταμορφώνεις το υπαρκτό. Έτσι λοιπόν, μια Αγγλίδα συγγραφέας, η Βικτόρια Χίσλοπ, έκανε τη Λέπρα και τη Σπιναλόγκα επίκαιρη. Έφερε την Ελλάδα σαν εικόνα μπροστά σε μεγάλο κοινό και μετά ακολούθησε μια ομάδα τελειομανών που απέδειξε ο καθένας από το πόστο του ότι ένα προϊόν μπορεί να γίνει εμπορικό ακόμα και όταν φέρει υδρότα προσωπικό και μπόλικο συναίσθημα. Στα 32 χρόνια παρουσίας μου στην τηλεοπτική παραγωγή θεωρώ ότι το νησί είχε πολλές μαζεμένες πρωτοτυπίες. Ένα νέο ταλαντούχο σκηνοθέτη, μια έμπειρη σεναριογράφο, αμέτρητους πρωταγωνιστές, έναν εμπνευσμένο μουσικό και ένα πλήθος ανθρώπων, τεχνικών, παραγωγής και ντόπιων κομπάρσων που μπαινόβγαιναν στα γυρίσματα και αποτελούσαν μέρος του. Η ικανότητα της ομάδας δεν ήταν τόσο η πείρα της όσο η όρεξή της για δουλειά και το όραμά της. Η εικόνα του νησιού ως αποτέλεσμα, τα σύννεφα της Σπιναλόγκα, θα κάνουν πολύ καιρό να αντικατασταθούν στα μάτια των τηλεθεατών μας. Το νησί για μένα, και έτσι θα πρέπει να προσπαθήσουμε να το δούμε όλοι, είναι ένα σύμβολο. Σε μια περίοδο που όλοι μας σκύβουμε το κεφάλι είτε από αμηχανία είτε από φόβο και ανασφάλεια, έρχεται ένα παράδειγμα ζωντανό. Υπαρκτό και σου λέει δες και εσύ μπορείς. Αρκεί να είμαστε ομάδα, να είμαστε δεμένοι και με στόχευση. Αυτό είναι το νησί, η ανάγκη μας να αναπτυχθούμε, να κάνουμε ένα βήμα μπροστά με το κεφάλι ψηλά.